του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και μια θρυλική μορφή της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας στο τέτα-τέτ. Ο ελληνικός λαός που δεν προκάλεσε την κρίση την ένιωσε στο πετσί του. Σώθηκαν οι τράπεζες, αλλά δεν σώθηκε ο ίδιος. Ο κόσμος δεν την ψήφισε την κυβέρνηση. Απογοητεύθηκε και έκανε αποχή. Μας κυβέρνησε η κυβέρνηση του Μεγάλου Μαξίμου. Δεν μας κυβέρνησε η αριστερά. Και το λάθος το δικό μου το μεγάλο είναι ότι έδωσα εμπιστοσύνη σε αυτή την κυβέρνηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ εκείνος που δημιουργήσαμε. Συνεχίζω τον αγώνα για να μπορέσω να βρω τις αιτίες που οδήγησαν σε αυτό το αποτέλεσμα και να μπορέσω να το ανατρέψω. Την εκπομπή Τέτα-τέτ σας προσφέρει η RCB Bank. Καλώς ορίσατε στην RCB Bank. Καλώς ορίσατε σε μια αξιόπιστη και κερδοφόρα τράπεζα που εδώ και 20 χρόνια έχει καταστεί μια από τις μεγαλύτερες της Κύπρου, αλλά και ένα σημαντικό ευρωπαϊκό χρηματοπιστωτικό ίδρυμα. Ερχόμαστε πιο κοντά σε εσάς, διευρύνοντας το δίκτυο καταστημάτων μας. Βελτιώνουμε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας καθημερινά με στόχο να υπερβούμε τις δικές σας προσδοκίες. RCB Bank, η δική σου αξιόπιστη τράπεζα. Στη Γερμανία το ΑΠΟΕΛ παίζει το τελευταίο του χαρτί, ώστε να μείνει ζωντανό στην υπόθεση πρόκριση. Οι πρωταθλητές Κύπρου απέναντι στη Σάλκε για την πέμπτη αγωνιστική των ομίλων του Europa League θέλουν μόνο τη νίκη. Σάλκε ΑΠΟΕΛ, 5η 26 Νοεμβρίου στις 8 το βράδυ, ζωντανά στο RIK 2 και στο RIK HD. Σταυρού Νικολάου, καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Καλώς όρισες. Ευχαριστώ. Και όμορφα κορίτσια. Πολύ. Τι βλέπουμε? Όπως κάθε Βλέπουμε φορά. μια καταπληκτική μόδα. Αυτό είναι η Νάταλη το μοντέλο. Είναι η κοπελιά που ήταν στο Λίβανο που εκπροσώπησε την Κύπρο και κέρδισε. Μπράβο. Καλώς. Και φοράει ένα και απίθανο σακάκι της τελευταίας μόδας. Βλέπετε με ένα τζιν. Σταυρούλα μου, πριν προχωρήσουμε να μας αναλύσει τα ρούχα, πες μας τι χαρίζεις για να πάρουν τηλέφωνο οι τηλεθεατρίες μας. Έχουμε 2 δώρα εδώ. Τα προσφέρει εγώ στα Σταυρούλα Νικολάου στο Ινστιτούτο μου. Ναι. 2 περιποίησεις προσώπου. Για τις γιορτές. Για τώρα τις γιορτές, μια υδάτωση και μια σύσφιξη. Μια ενυδάτωση και σύσφιξη. Αυτό χαρίζουμε σήμερα, πάρτε μας τηλέφωνο, μιλάμε για τη Λεμεσό. Εντάξει, και από άλλες πόλεις μπορείτε, αλλά το Ινστιτούτο της κυρίας Σταυρού. Για να είναι πιο λαμπερές στις ρεβεγιόν που θα βγουν έξω. Ναι. Το επόμενο κορίτσι. Ωραίο κι αυτό. Βλέπω ότι έχει και κομμάτια για Χριστούγεννα και το ρεβεγιόν. Ναι, στο τέλος θα δείξουμε τα πιο βραδινά. Βλέπετε τώρα ένα παντελόνι κολάν με δέρμα, στυλ και λαστέξ. Πάρα πολύ. Πρέπει να αρχίσει όμως το κόρμι, Γαβριέλα, για να φορέσεις αυτό. Και μία μπλούσα από πάνω που είναι δίχρωμη, βλέπεις. Είναι λίγο τα μανίκια. Γεμμένα τα μανίκια ανάποδα και το χρώμα είναι πολύ γλυκό. Και είναι η Αλεξάνδρα, η Αλεξανδρίνα. Ναι, ωραίο, πολύ ωραίο. Γλυκό χρώμα. Ωραία. Η Αλεξανδρίνα είναι παλιά Μις Ρωσία. Ωραία, και κούκλα. Φαίνεται κούκλα. Όμορφη. Το επόμενο κορίτσι. Η Λουάνα είναι πριν 2 χρόνια η Μις Ρουμανία. Και έρχεται στην Κύπρο και φεύγει. Όταν τη χρειαζόμαστε για δουλειές. Μάλιστα. Ωραία η φούστα, ωραία η λεπτομέρεια, ναι, το ζιπ στο πίσω μέρος. Είναι στυλ Μέριλι Μορόι, αν θυμάστε. Ναι.
Ναι, ναι. Πολύ ωραία η μπλούζα. Μα πρέπει να διαθέτεις και το σώμα. Ναι, ωραίο όμως. Και το Όχι ύψος. κοιλιές θέλει, ούτε πισινούς. Μα γι' αυτό και παρουσιάσαμε κι εμείς μια καινούργια μέθοδο που μπορεί να σου δημιουργήσει ένα ωραίο σώμα, αλλά πρέπει να κόψεις και το φαγητό, τα γλυκά. ναι. Θέλει Και πειθαρχία, από πάνω παιδιά. βλέπετε ζυμαρικά. αυτό το χρώμα το φοράω κι εγώ, είναι το βυσσινί που λέμε. Το χριστουγεννιάτικο. Ναι. Ναι, στα Κατεξοχήν. κυπριακά. Ωραία. Είναι πολύ in τώρα στη μόδα. Το επόμενο κορίτσι. Ναι, το πολτό. Ωραίο και αυτό. Πολύ ωραίο αεράτο αυτό. Ναι, Τέλειο. μετά. Εδώ είναι η το Χριστίνα. Ναι, και έχει ζει μπροστά. Α, δεν το είδα το ζυπ. Έχει ζει. Ήταν πριν 2 χρόνια η Miss Τουρισμός Αγία Νάπα και Καλώς αυτή την εκπροσώπησε την Κύπρο στο Princess of the World στη Τσεχία. Τέλειο. Είμαστε πέρσι μαζί. Είναι μετάξι. Όχι, είναι σιφόν. Συμφωνώ. Και είναι και πολύ άνετο σύμφασμα, αντιλαμβάνομαι. Και straight κολάν παντελόν. Πολύ ωραία. Υπέροχο. Μπράβο. Θα σας πω όμως το style το έκανε η φίλη μας η Μαρλέν Μίτσιγκα. Καλώς. Μαρλέν, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα Ναι, πολύ. που είναι και η ιδιοκτήτρια της μπουτίκ. Ωραία. 371. Αν θέλετε Και πληροφορίες βρίσκεται στη για τα Λευκοσία. ρούχα που παρουσιάζουμε σήμερα, στο τηλεφωνικό μας κέντρο, Ναι. φίλες και φίλοι. Είναι στις οθόνες σας ο αριθμός τηλεφώνου και το όνομα της μπουτίκ. Και είναι εδώ, στη Λευκοσία, στα Κοκκινοχώρη. Ωραία. Δεν είναι από Λέμεσο. Δεν η είναι από μπουτίκ. Λέμεσο. Όχι. Ωραία η πλάτη. Και η Πλάτη λεπτομέρεια. μαύρο, ναι. Βλέπεις πόσο ασυνήθιστα είναι πια τα ρούχα. Και σκισμένο Η παντελόνι, γραμμή, το είδατε? Ναι. Και σκισμένο παντελόνι, ναι. Η γραμμή είναι διαφορετική. Σταγόνα. Τίποτα δεν είναι το ίδιο με το προηγούμενο. Τα σκισμένα Μ' τα αρέσουν φορούν και αυτά. τα βράδια. Τα σκισμένα. Μα έτσι είναι η μόδα, αλλάζει. Κάθε χρόνο καινούργια φαινόμενα έχουμε και πρέπει να το αποδεχτούμε. Αυτό είναι της μόδας τώρα. Είτε μας αρέσει είτε όχι. Αν δεν μας αρέσει, απλά δεν θα το υιοθετήσουμε. Το επόμενο κορίτσι. Έχεις φέρει πολλά κορίτσια, υπέροχα κορίτσια. Μπράβο, κυρία Σταυρούλα. Αυτό είναι πια βραδινό. για ρεβεγιόν. Ναι. Ναι. Μα τι παραμυθένιο. Με τα στρασάκια, κοίτα, η γραμμή ωραία. Αυτό και όταν έχεις και κοιλιά και ποπό, τα σκεπάζει όλα. Ναι, ατέλειες όταν έχουν. Μόνο να αν έχεις πολύ στήθος δεν φοριέται αυτό. Ναι, Διότι αυτά τα έτσι σου κάνουν πιο μεγάλο στήθος. Μπροστά. πιο μεγάλος. Ωραίο όμως είναι και Ή το αεράτο, πολύ το κλειστό, βλέπεις. διότι είναι και κλειστό. Και το ύφασμα ωραίο. Πέφτει Ναι. ωραία το ύφασμα. Πολύ ωραία. Γράφει πολύ επειδή είναι ξανθιά, Μα όλα τα κορίτσια σου είναι όμορφα ξανθό σήμερα και τα ευχαριστούμε πάντα πολύ γράφει. που είναι εδώ. Ναι, είναι κούκλες, είναι καταπληκτικά παιδιά και πολύ συνεργάσιμες και στην ώρα τους πάντα. Το επόμενο κορίτσι. Όπως τις μάθεις, έτσι. Ναι, έτσι, ναι, έτσι. Όποιες δεν μάθουν δεν ακούνε out, έξω. Κοίτα τώρα εδώ, τι ωραίο συνολάκι. Αυτό είναι σεξ. Βλέπεις και αυτή είναι ξανθιά, η Λουάνα. Είναι πολύ μίνι. Πρέπει Πάλι να και διαθέτεις αυτό, γάμπα. ναι, πρέπει να διαθέτεις το κορμί αυτό. Αλλά έχει και το κόψιμο στη μέση, Έχει την ιδέα. Πολύ ωραίο. Μα είναι και πολύ ωραίο ραμμένο από πάνω, τώρα το είδα. Τι είναι, Δαντέλα. Straight. Και σαν straight. δανδέλα από πάνω. Ναι, έχει Ναι, δαντέλα. και είναι και Τη straight. λεπτομέρεια στο λαιμό. Ναι. Και είδατε μπολτό. Και αυτή από πάνω είναι μπάσκα. Το λένε που το σκεπάζει Ναι. από πάνω. Ναι. Ωραία. Τέλειο. Το επόμενο κορίτσι. Βλέπετε πάλι μπολτό, βλέπετε μπαντελονάκι αυτό Παντελονάκι. κοντό. Νεανικό αυτό, μ' αρέσει, πολύ ωραίο. Και αυτό είναι Παντελόν. straight. Είναι δύο κομμάτια ή ένα. Φόρμα νομίζω είναι. Φόρμα, Α, είναι ολόκληρο. Ναι. Τέλειο. Α, είναι ολόκληρο. Μπροστά όμως δεν κοίταξε φαίνεται ότι είναι μπροστά. παντελόνι. Ναι, είναι Όχι, σαν το φαίνεται φάκελο. φούστα. Φάκελος. Είναι Ωραίο. παντελόνι. Είναι εύκολο αυτό, σου δίνει περισσότερη άνεση. Πρακτικό. Ναι, η φούστα Περιορίσει σε λίγο. δυσκόλευε λίγο. Ναι. Ωραίο αυτό, πολύ ωραίο. Και το χρώμα, Σ' άρεσε. αρκετά. Το επόμενο κορίτσι. Α, ωραία. Πηγαίνουμε σε όλο και πιο βραδινά. Ναι, Κοίτα τώρα να είναι τα δεις. τελευταία τα πιο βραδινά. Και η λεπτομέρεια στο φιόγκο. Ναι, Τα αν- προηγούμενα για τους όλες τις ώρες πήρε. Ναι. Αν θέλεις μάζεψε λίγο τα μαλλιά στη μία πλευρά και Να να, δούμε το να φιόγκο γυρίσεις πίσω. πίσω, να γυρίσεις πίσω, να δούμε το ωραίο. Μείνε για να δούμε το φόρεμα. Ωραίο φιόγκο και Κοιτάξτε όμως, τι ωραίο που είναι πίσω, παιδιά. Εντυπωσιακή πλάτη με ωραίο φιόγκο από σατέν. Ναι. Ωραία. Ωραίο φόρεμα. Έχει και ωραία πλάτη η Νάταλη. Πρέπει να είσαι κορμάρα. Βέβαια. Και το κολιέ δίνει μια άλλη διάσταση. Ναι.
Απλά και αφαιρετικά. Απλά. Έχεις δίκιο, απλό. Θυμούμαι παλιά που όταν βάζανε αυτά τα straight, βάζανε κορσέτες. Ναι. Τώρα δεν είναι για να φύγει η κοιλιά. Μα πάλι φαινόταν βρε στα Ωραία. παιδιά. Και αυτό το ύφασμα είναι πολύ, πρέπει να είναι πολύ άνετο. Και αυτό straight. Ναι, αλλά δείχνει την κάθε λεπτομέρεια και την κάθε ατέλεια. Γι' αυτό Ναι, και το σώμα, λέει, αυτά δεν το μπορεί να τα τονίζει η Σταυρουλά. Το δίνουμε για κοπέλες με ύψος και αδυνατούλες. Και χωρίς κοιλιά, χωρίς ποπό. Για τις υπόλοιπες δεν θα είναι κολακευτικό για το σώμα τους. Ωραία. Εξέχουν. Έχει πολλές που δεν καταλαβαίνουν, τα φοράνε και έτσι. Το επόμενο τι να κορίτσι. πεις, κάθε γυναίκα όμως αποφασίζει για τον εαυτό της. Και αυτό είναι τέλειο. Κοίτα, είναι και Πίσω είναι see-through. Θα και γυρίσει το μπροστά μοντέλο είναι. μας και θα το δούμε. Και στα πόδια και στις γάμπες είναι, παιδιά. Ναι, πολύ σεξι. Η Μαρλέν τα φέρνει όλα από Ιταλία. Πολύ σεξι. Για να δούμε πολύ και την πλάτη. Γύρισε να δούμε την πλάτη. Καταπληκτικά κομμάτια. Μπορείς να γυρίσεις να δούμε την πλάτη. Ωραία. Τέλειο. Στάσου εκεί, στάσου. Να στάθεις να αφήνεται η πλάτη πίσω Εξαιρετικό. λίγο. Και το μάξι δεν είναι, έχει σαν μικρή ουρά πίσω, Ναι, έχει μια προοπτική είδες. που... Ναι, το είδα. Μπροστά είναι λίγο πιο μπροστά είναι κοντό. ωραίο, ναι. Τι παραμυθένιο αυτό, Νεράιδα. Νεράιδα. Στα μαύρα. Αυτό είναι για πιο ρομαντικά, Παραμυθιού. Ωραία. Ωραίο. Και με το μίνι πάει. Ναι. Ωραίο φόρεμα. Και έχουμε και μια τελευταία κοπέλα. Σταυρούλα, Ναι, ακόμα μία. για να σε δούμε. Α, και η δαντέλα. Πω. Ωραίο και αυτό. Μαγικό. Ναι, είναι πριγκιπικό έτσι πίσω αυτό που πέφτει και Ναι. Δημιουργεί μια άλλη αίσθηση. στο μια μυαλό άλλη διάσταση. διάφορα που μπορείς να πλάθεις. Εσύ που είσαι παραμύθας. Κι όμως, είναι αυτά- δαντέλα, το φόρεμα είναι δαντέλα. Ναι, και από ό,τι μου είπε η Μαρλέ, αυτά είναι κάποιου σχεδιαστή Κύπριου του Λάζου. Α, μπράβο. Κύπριος Είδες ότι σχεδιαστής. υπάρχει η δημιουργία και η φαντασία, αλλά και το ταλέντο. Και στην Δεν Κύπρο. είναι έτοιμα, λέει, είναι από το εξωτερικό. Α, είναι δημιουργίες. Τα προηγούμενα, ναι, είναι. Μπράβο, Και αυτές μπράβο, είναι στον Κύπριο δημιουργίες Έλληνα σχεδιαστή, όπως μου είπε η Μαρλέ. Σταυρούλα μου, από το 1 μέχρι το 9, δώσ' μας 2 αριθμούς για να επιλέξεις εσύ τις κοπέλες που θα κερδίσουν τα δώρα Από σου. το 1 μέχρι το 9, Ναι. το 4, Ναι, Και το, το 3. και το 3. Φτάνει. Το 4 και το 3. Λοιπόν, οι νικήτριες Ευαγγελία του δώρου. Στυλιανού. Ευαγγελία Στυλία. Ποια πολύ είναι. Μαρούλα Μαρού- Βουσάσκα. Μαρούλα Μαρούλα Βουσάσκα. Κορίτσια, Κυρίες μου, ευχαριστούμε. ευχαριστούμε. Είστε εξαιρετικές. Λοιπόν, Περίμενε. επειδή ο Λουκάς μας όμως έχει θέμα σήμερα, κορίτσια, και εσείς Α. πρέπει να δώσετε μια αγκαλιά στο Λουκά μας. Αυτό το είδα στην Αθήνα πέρσι. Λουκά, Σαν περπατούσαμε, αγκαλιάζει Καλά ο Χριστούγεννα. κόσμος. Θα έρθει Καλά τώρα το Χριστούγεννα. προσωπικό, θα σου αρπάξει το πανό και θα θέλουν όλοι αγκαλιές από τα κορίτσια. Μα δεν το εκμεταλλευτώ σήμερα, πια ότι θα το. Καλά Μα Χριστούγεννα. άκουσες πέρσι Ναι. Με την καλή έννοια, στο Σύνταγμα περπατούσε ο κόσμος και αγκαλιαζόταν. Δεν πειράζει μια μέρα γιατί να μην δώσουμε Και αγάπη, ξαφνικά κυρία με Σταυρούλα. αγκαλιάζουν, δεν ξέρω, είναι η μέρα αγκαλιά. Σου αλλάζει τη διάθεση, δεν σου αλλάζει τη διάθεση. Ήρθαν από Ελβετία, Φοβήθηκες εκείνη την στην ώρα? αρχή ήρθαν από Γαλλία, από Αγγλία και έγινε η συγκέντρωση στο Σύνταγμα. Ήταν η μέρα αγκαλιάς. Ωραία. Συγκινήθηκε. Εμείς την γιορτάζουμε σήμερα αυτή την ημέρα. Αγκαλιάζαν τον αποφάσισε ο Λουκάς. φτωχόν, αγκαλιάζαν τον ελεήμον, αγκαλιάζαν όλο τον κόσμο. Σταυρούλα, ευχαριστούμε. Και εμείς, παιδιά, Καλά Χριστούγεννα, κορίτσια, που καλά μας Χριστούγεννα. Ευχαριστούμε, Βάλετε. ευχαριστούμε χρονιά. κορίτσια. ευχαριστούμε τη Μαρλέν Μίτσιγκα Ευχαριστούμε, που έκανε Μαρλέν. και το styling. Μπράβο σας. Καλό υπόλοιπο κορίτσια, με ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς εδώ θα σου δώσω μια τελευταία αγκαλιά για σήμερα. Θα σας Καλό υπόλοιπο. Αύριο και πάλι μαζί.